θέλουν οι γυναίκες, αγόρι μου, Εδώ μέσα θα τα μάθουμε, ρε. Εδώ τα λένε όλα. Ρε, είσαι τρελός. Θα φάγω το διάλειμμα μου για να δω τι θέλουν οι γυναίκες. Σεξ θέλουν όπως και εμείς. Άντε ρε, αυτό θέλουν. Τι δεν θέλουν αυτό? Αυτά θέλουνε, ρε. Αλλά το θέμα είναι πώς το θέλουνε. Πώς το θέλουνε? Έλατε. Αυτό είναι το μεγάλο ερωτηματικό. Τι έγινε, παιδιά? Εσείς εδώ τα έχετε τα μεγάλα τα ερωτηματικά σας. Στις τουαλέτες των κοριτσιών. Να χαθείτε, βγείτε έξω, ρε. Κάτσε ρε φίλε, γι' αυτό δεν ερχόμαστε στο σχολείο. Για να μορφωθούμε, να διευρύνουμε τους ορίζοντές μας, να πάμε λίγο παρακάτω. Πού παρακάτω, ρε, εσύ? Στο γραφείο του διευθυντή να πάμε καμιά αποβολή? Άντε ρε, βγείτε έξω. Άντε ρε, βγείτε έξω. Άντε ρε, μπείτε μέσα. Άντε ρε, μπείτε μέσα, ρε, μπείτε μέσα. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Θα περιμένω. Το γαλάζιο πρίγκιπα που πεις και χθες. Αυτό το γνωστό που θα σπάσει την πόρτα για σένα. Ποιος είναι αυτός, να τον πλακώσω. Αυτόν που θα κάνει κάτι τρελό για μένα, κάτι πρωτότυπο, κάτι που δεν έχει ξαναγίνει. Και που δεν θα τα παρατήσει αν του πω όχι. Άκουσε να δεις, τώρα που ανακάλυψαν πάγο στον Άρη, μπορεί να βρεθεί και κανένας εξωγήινος για σένα. Εσύ που ξέρεις ότι ανακάλυψαν πάγο στον Άρη? Έχω τις πληροφορίες μου. Για συνέχισε. Να παίρνεις 3 χάπια πραγματικότητα τη μέρα, πρωί, μεσημέρι και βράδυ. Μπας και κατέβεις από το συννεφάκι σου. Πού θα τα βρω τα χάπια? Σε όλα τα φαρμακεία. Ωραία, το ξέρω ότι δεν γίνονται αυτά, αλλά δεν θα ήταν ωραία άμα γίνονταν. Ωραία θα ήταν. Δεν θα ήταν ωραία. Καλά θα ήταν. Τι έγινε, ρε μάγκες? Ούτε για σεξ μίλησαν, ούτε για τίποτα. Μας είπανε το πιο βασικό, αγόρι μου. Και ποιο είναι αυτό? Αυτό που θέλουν οι γυναίκες. Τι θέλουν οι γυναίκες? Έναν εξωγήινο θέλουν, από όσα έχω καταλάβει μέχρι τώρα. Ρε, εσείς τι θέλει η Εύα? Κάποιον να την ξαφνιάσει, να την εκπλήξει, να κάνει τρέλες για πάρτι της. Ναι, βέβαια, αυτό θέλει. Και αυτό ακριβώς πρέπει να κάνω. Αν εξακολουθείς να είσαι ok, βέβαια, έτσι. Ναι, με την ευχή μου, προχωράτε εσύ, να δούμε που θα βγει αυτή η ιστορία. Μυρίζουμε μπλεξίματα. Καλά, παιδιά. Έχω ένα μεγαλοφυές σχέδιο. Αυτό ακριβώς εννοώ. Γαϊδούρια. Ευχαριστούμε πολύ για τις καλές σου κουβέντες. Δεν το λέω για σας, ρε Σπύρο. Για τους ανθρώπους γενικά μιλάω. Συγκεκριμένα ήρθε ένας να πούμε, του φτιάξα το φορτηγάκι, του το έκανα κούκλα και τώρα δεν έχει λεφτά να με πληρώσει. Αυτό ξέρεις πώς λέγεται. Φέση.